Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμη podcast από τη Cyprus Times. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε σήμερα τον τέος Ευρωβουλευτή, τον κύριο Δημήτρη Παπαδάκη, και επικεφαλής μιας νέας πολιτικής κίνησης, της ΕΧΜΗΣ. Διορθώστε με, κύριε Παπαδάκη, αν κάνω λάθος. Σας χαιρετούμε. Σας χαιρετώ. Τελικά είναι μικρόβιο η πολιτική. Θα έλεγε κάποιος, έχετε θητεύσει 2 θητείες στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα μπορούσε κάποιος να βγει στη σύνταξη, νωρίς ακόμα βέβαια, έχετε λίγα χρόνια, αλλά τέλος πάντων να αποστρατευθεί και να μπορέσει να παρακολουθεί τα δρόμενα, τα πολιτικά εκ του μακρόθεν. Γιατί πρέπει κάποιος να παραμείνει στην ενεργοπολιτική? Εξαρτάται πώς αντιμετωπίζεις τη συμμετοχή σου στην πολιτική. Αν το βλέπεις ως έναν επαγγελματικό βήμα και μόνο, προφανώς θα σκεφτείς για να αποχωρήσεις από την πολιτική. Αλλά όταν είναι συνείδηση, είναι ταυτόσιμη με την ύπαρξη σου η συμμετοχή στην πολιτική, νομίζω δεν μπορείς να αποχωρήσεις. Βεβαίως δεν σημαίνει ότι πρέπει σώνει και καλά να έχεις πόστο. Το να μετέχεις στην πολιτική μπορεί να παρεμβαίνεις είτε ως ο πολίτης, αλλά και με οποιοδήποτε άλλον τρόπο μπορεί να υπάρξει. Σίγουρα ο καθένας μας που συμμετέχει στην πολιτική πρέπει να ξέρει και πότε πρέπει να φύγει. Το πιο σημαντικό, κύριε Καλαντζή, είναι να είσαι συνεπής με αυτά που λες. Εγώ να σας θυμίσω ότι έλεγα ότι 2 θητείες είναι αρκετές για τον οποιοδήποτε. Μάλιστα τότε, συμμετέχοντας στο πρώην κόμμα μου, ήμουν από τους πρωτεργάτες για την καθιέρωση των 2 θητείων. Παρόλο που είχα προτάσεις από διάφορους κομματικούς χώρους, επέλεξα να είμαι συνεπής με αυτά που έλεγα στον κόσμο. Τώρα θα μου πείτε πόσο εκτιμείται αυτό. Δεν έχει να κάνει με το πόσο εκτιμείται, έχει να κάνει με τη προσωπική στάση ζωής ενός εκάστου. Βέβαια, από την άλλη, ο καιρός είναι δύσκολος για τα κόμματα, για τις κινήσεις, για τις πρωτοβουλίες. Βλέπουμε μια απαξίωση. Απαξίωση η οποία καταγράφεται και στα εκλογικά αποτελέσματα. Η απαξίωση θεωρώ ότι είναι δικαιολογημένη. Ένα κομματικό σύστημα, να σας θυμίσω ότι από το 2009 υπήρξε το πρώτο μεγάλο φαινόμενο της αποχής στις ευρωεκλογές του 2009. Θυμούμαι που συμμετείχα στα τηλεοπτικά πάνελ και έλεγαν οι πολιτικοί αρχηγοί ότι έχουμε λάβει το μήνυμα, αλλά κανένας δεν είχε λάβει το μήνυμα. Και ξέρετε γιατί θεωρούν ότι τον κομματικό μας στρατό τον έχουμε δεδομένο, ακόμη και 10.000 άτομα να ψηφίσουν. Αν πάρουμε εμείς, θα πάρουμε το κομμάτι από την πίτα. Ακόμη και σήμερα, μετά από αυτόν όλη την ιστορία που είχαμε στις προηγούμενες ευρωεκλογές, δεν έχει δείξει κανέναν κόμμα ότι έχει λάβει τα μηνύματα των εκλογών, εκτός από θεωρητικές προσεγγίσεις τα έχουμε λάβει. Υπάρχει διαφάνεια στα κόμματα, υπάρχει αξιοκρατία, υπάρχει λογοδοσία, υπάρχει όλα αυτά τα οποία θέλουν οι πολίτες. Σταμάτησε να κάνουν προσφέρτη, 4 εσύ, 4 ο άλλος, 3 ο άλλος και 2 εσύ. Συνεχίζουν στους ίδιους ρυθμούς, με τις λίστες τους, με τους διορισμούς, με τους δικούς μας, με τους έτσι, με τους αλλιώς. Ακόμη και το τρανό παράδειγμα των δημοτικών εκλογών που ήταν την ίδια μέρα με τις ευρωεκλογές, είδαμε πώς κινηθήκαν τα κόμματα. Αν έμενα εγώ ένα κόμμα να βγει να πει, κοιτάξτε, θα επιλέξω αυτούς οι οποίοι ξεχωρίζουν για την τοπική αυτοδιοίκηση, ακόμη και αν προέρχεται από το αντίθετο κόμμα. Δηλαδή να έλεγε ο συναγερμός για κάποιον από το ΑΚΕΡ ή το ΑΚΕΡ για κάποιον από το συναγερμό, να με θεωρούσαν ότι υπήρχε κάποιο. Στη δική μου την άποψη υπήρχα και στις 2 περιπτώσεις και δεν τα έκανα. Γιατί έπρεπε να μαζέψουν τα κομματικά λάφυρα, τα κουκιά μας να τα πάρουμε στην κάλπη, και στο τέλος αποδείχτηκε ότι η κοινωνία είχε άλλες διαθέσεις. Είναι πάρα πολύ δύσκολη περίοδος για την πολιτική, πάρα πολύ ακόμη πιο δύσκολο να συγκινήσεις, εμένα αυτό με ενδιαφέρει ως Δημήτρη Παπαδάκη, τους ανθρώπους οι οποίοι απογοητευμένοι, τους σοβαρούς ανθρώπους, τους παραγωγικούς, οι οποίοι έχουν πάει στην αποχή. Και είναι δύσκολο να... Ωστόσο, κύριε Παπαδάκη, δεν είναι μόνο η αποχή. Και οι επιλογές που έγιναν, βλέπουμε να το δούμε πρώτα σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, παγκόσμιο, πανευρωπαϊκό, οι επιλογές που γίνονται με τάσεις προς την ακροδεξιά, με τάσεις περιθωριακών πολιτικών σχηματισμών, με τάσεις που έχουν να κάνουν με απολύτικες καταστάσεις, δεν δείχνουν μόνο την απαξίωση, δείχνουν και μια αδιαφορία πια των πολιτών
για το πώς την χάνει διαχείρισης η καθημερινή πολιτική πραγματικότητα. Κύριε Καλαντζή, έχετε δίκιο, αυτό προήρθε όμως γιατί τα συστημικά κόμματα τόσα χρόνια, παρά τα μηνύματα που έστελναν οι πολίτες, δεν επιλύουν προβλήματα. Εμείς στην Κύπρο συγκεκριμένα τα προβλήματα που στενάζει η κυπριακή κοινωνία, και έβλεπα εγώ, μάλιστα ερχόμουν από τις Βρυξέλλες, έβλεπα τι κάνουν στα άλλα κράτη, στην Κύπρο άκρα του τάφους, οι οποίοι, ας σας πω ένα παράδειγμα. Άκουσα προχθές τον αγαπητό Μάγιν Κεραυνό να λέει: το Νιόβρι, λέει, θα υπάρξουν ενέργειες για κατά της ακρίβειας. Η ακρίβεια τσακίζει κόκκαλα εδώ και 2 χρόνια. Μετά από την πανδημία, έχουμε αυτό το φαινόμενο το οποίο όχι έχει κάνει τους φτωχούς φτωχότερους. Έχει κάνει τη μεσαία τάξη φτωχούς. Αυτή είναι η ιστορία. Δεν διαβιούν οι φίλοι μας, τα νοικοκυριά. Ηλεκτρισμός πάει, μια μικρή επιχείρηση, ήμουν χθες, επισκέφτηκα μια μικρή επιχείρηση, 1.400 ευρώ ρεύμα για 2 μήνες. Αυτά γιατί συμβαίνουν? Έχουμε ηλιοφάνεια 400 ημέρες το χρόνο. Ναι, έρχεται κάποιος πολίτης και ρωτάει, καλά, να μας τα πει κανένας άλλος. Να μας τα πει ο κ. Παπαδάκης, τόσα χρόνια στην πολιτική, στα κόμματα, ευρωβουλευτής που είχε μια οποιαδήποτε παρέμβαση μπορούσε να έχει μέσα από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Τι έκαναν? Γι' αυτό και εμείς επιλέγουμε κάτι άλλο. Εγώ δέχομαι το ερώτημα, αλλά θέλουν να ακούσουν πραγματικά την απάντηση. Να σου πω ότι το 2006, ενώ τότε θεωρούμουν ανερχόμενος τέλεχος στο κόμμα μου κτλ., εγώ είχα αρθρογραφήσει για τις παθογένειες του κομματικού συστήματος στην Κύπρο. Για το ρουσφέτη, για το ότι δεν έδινε λύσεις από τότε. Και μετά προσπάθησα να κάνω παρεμβάσεις ως ευρωβουλευτής για το καλό του τόπου μου. Αυτό που σας είπα. Με το πόσες φορές είχα μιλήσει και με κυβερνητικούς παράγοντες της προηγούμενης κυβέρνησης για να αξιοποιήσουμε τα κονδύλια από το Ταμείο Ανάκαμψης για να χτιστούν κοινωνικές κατοικίες για τα νέα ζευγάρια. Από το 2020, αγαπητέ Μανώλη, και τώρα βλέπω τα κόμματα να ψελίζουν κάτι. Γιατί δεν το έκανα? Εγώ το λέω ευθέως. Διαπλοκή. Οι σχέσεις με μεγάλων developers, σχέσεις οι οποίες υπήρχαν, οι εξαρτήσεις οι οποίες υπήρχαν. Ξέρετε, εγώ είμαι υπέρ της ελεύθερης αγοράς και προφανώς ζούμε σε μια ελεύθερη αγορά. Αλλά αρχίζει τη στιγμή. Σοσιαλιστής και υπέρ της ελεύθερης αγοράς είναι λίγο σωστός σοσιαλιστής. Αυτός είναι ο σωστός σοσιαλιστής. Σοσιαλιστής θέλει να περνούν όλοι οι συμπολίτες μας καλά. Και εκεί που παρεμβαίνει ένα μικρό κράτος, το οποίο να παρεμβαίνει σε κρίσιμες στιγμές. Δηλαδή, όπως έκανε η Ισπανία, όπως έκανε η Πορτογαλία. Πήραν τα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης, έχτισαν μερικές δεκάδες χιλιάδες κατοικίες για να ικανοποιήσουν τις ανάγκες των νέων ζευγαριών. Στην Κύπρο δεν πήραμε για να χτιστεί ούτε μία κατοικία. Και έλεγα εγώ, πολύ απλά, 3.000 κατοικίες να χτιστούν σε Λεμεσόν και Λευκοσία, αντιμετωπίζουμε σε πολύ μεγάλο βαθμό το πρόβλημα. Δεν λέω το κράτος να γίνει developer. Θα τα δώσει στους developer να τα χτίζουν όλα αυτά. Πάλι θα έχουν το κέρδος του. Αλλά πρέπει να παρέμβεις για να μην διαλυθεί η κοινωνία. Παίρνει έναν νέο στη Λεμεσόν 1.000 ευρώ μισό και θέλει 1.100 ευρώ για ένα μονάρι στη Λεμεσόν. Πέστε μου πώς θα ζήσει. Γιατί θα είναι οι γονείς μια ζωή να βάζουν χρήματα για να μπορέσουν να διαβιώσουν οι νέοι μας? Πώς θα κάνουν παιδιά? Μιλάμε για τον υπογεννητικότητα. Πώς θα την αντιμετωπίσουμε να δεν υπάρξουν πολιτικές? Δεν άκουγε κανείς. Να θυμίσω, κύριε Καλαντζή, ότι από το 2016 υποφαινόμενος προειδοποίησα την προηγούμενη κυβέρνηση για το θέμα των διαβατηρίων χωρίς να θέλω να το δημοσιοποιήσω. Και τους έδωσα μάλιστα και 2 χρόνια, γιατί με διαβεβαίωναν ότι είμαστε στο σωστό δρόμο, ότι υπάρχουν ηλεκτρικοί μηχανισμοί. Στο τέλος της μέρας τι ζήσαμε? Όπου υπήρχε διεθνής απατεώνας, ερχόταν στην Κύπρο και έπαιρνε. Ωραία, να ρωτήσω τώρα όμως κάτι. Έχουν γίνει, δεν πρέπει να τσιβαλιάζουμε τους πάντες. Υπάρχουν παρεμβάσεις μεμονωμένες που μπορεί να μην είναι από τα κόμματα, μπορεί να είναι από πολιτικά πρόσωπα. Γιατί δεν μπορείτε να πείσετε, γιατί δεν έχετε αυτή τη διείσδυση στον κόσμο, ώστε να πιστεί ότι ξέρεις, δεν είναι όλοι το ίδιο πράγμα? Ναι, είναι δύσκολο να ακούσεις, είναι το πιο εύκολο πράγμα, είναι η απάντηση. Είναι όλοι το ίδιο. Αυτό έχει να κάνει με την ιδιοσυγκρασία των Κυπρίων πολιτών. Είναι πολύ εύκολο πράγμα να λες είναι όλοι το ίδιο και ξεμπέρδεψα. Δεν συμμετέχω, δεν με ενδιαφέρει. Όλοι τι είναι το ίδιο? Είναι όλοι κλέφτες. Το πιο γνωστό παγκού. Ενώ στην Κύπρο πολύ εύκολα μπορεί να δει ποιος είναι κλέφτης και ποιος δεν είναι κλέφτης. Βλέπει τον τρόπο ζωής,
με ποιους συναγελάζεται, με τι αυτοκίνητα κυκλοφορεί, σε τι σπιτιά ζει, τι βίον κάνει. Όλα αυτά είναι εύκολο να τα δει ο Κύπριος πολίτης. Δεν θέλει, επιλέγει τον εύκολο δρόμο, δυστυχώς, γιατί κατά τα ψέματα δεν είναι πολιτικοποιημένη η κοινωνία μας. Δεν υπάρχει το στοιχείο. Υπήρχε έντονη κομματικοποίηση, αλλά πολιτικοποίηση τολμώ να πω ότι δεν υπήρξε. Εδώ όμως έρχομαι να το στενέψω λίγο το πράγμα και να πω, καλά, και για τον Δημήτρη Παπαδάκη έχουν διατυπωθεί κατηγορίες ότι εξόδευε ή διαχειριζόταν με κακό τρόπο τα χρήματα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και όλα αυτά. Ναι. Ποιος έκανε αυτές τις κατηγορίες εναντίον του Δημήτρη Παπαδάκη? Ένας πρόεδρος κόμματος, ο οποίος έχει δεκάδες κατηγορίες και στην Γενική Εισαγγελία και στην αρχή καταπολέμηση της διαφθοράς. Διέρευσαν ηχητικά που με εκβίαζε. Τα ακούσαν όλοι οι Κύπρος. Ενώ ο Δημήτρης ο Παπαδάκης παντιστεκόταν απέναντι σε ένα σύστημα για να μην προβεί σε διασπάθηση χρημάτων από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν σημαίνει ένα τέτοιου είδους κατήγορος μπορεί να αποτελέσει και σοβαρή κατηγορία για τον οποιοδήποτε πολίτη. Λυπούμε, εγώ αντιστάθηκα και είχα κόστος. Θα μπορούσα πολύ εύκολα, αγαπητέ Μανώλη, να πω ότι ξέρετε, ναι, να συμμορφωθώ με τις υποδείξεις που μου επιβάλλεται και να κοροϊδεύω το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και τους θεσμούς. Αλλά το ερώτημα που τίθεται και από τον κύριο Σιζόπουλο είναι γιατί το κάνατε με τους οικολόγους. Τι έκαναν τους οικολόγους? Στην πρώτη θητεία. Αυτές, κοιτάξτε, ο κύριος Σιζόπουλος είναι γνωστό ότι τα ψεύτη τα έχει στο στόμα του και τα λέει πολύ πιο εύκολα. Δεν κάναμε καμία παρατυπία με τους οικολόγους. Αν το ξεκαθαρίσουμε, άπαξ διαπαντός. Ποια ήταν η συμφωνία? Η συμφωνία ήταν στους συνεργάτες τους οποίους θα έχω να έχουν τη δική τους αναλογία οικολόγοι. Όπου έκανα interview στους συνεργάτες τους οποίους προσέλαβα από τους οικολόγους και αυτόν έκανα. Ούτε μία δραχμή, ούτε ένα σεντ δεν μπήκε στα ταμεία των οικολόγων από παράνομες ενέργειες. Ο κύριος Σιζόπουλος ακούει, δώσ' μου 10 να σου δίνω 6. Τώρα σοβαρό μιλούμε και μπορούμε να συγκρίνουμε. Ξέρετε, το πιο εύκολο να πετάμε λάσπη, αλλά ευτυχώς η κοινωνία γνωρίζει και ξεχωρίζει κάποια πράγματα. Σε καμία περίπτωση δεν έγινε καμία παρανομία στη σχέση που είχαμε τότε με τους οικολόγους όταν εκλέγηκα το 2014. Ερχόμαστε τώρα και στη συνέχιση της πολιτικής. Η αιχμή, αυτή η κίνηση που έχετε δημιουργήσει, είσαστε ένας άνθρωπος που πατάτε στα πόδια σας, καταλαβαίνετε τι συμβαίνει. Θεωρείτε ότι μπορεί να διεκδικήσει θέση στο πολιτικό στερέωμα εν ώψη και των εκλογών του 2026? Γνωρίζοντας ότι είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα, φιλοδοξούμε να διαδραματίσουμε ρόλο. Γιατί πιστεύουμε ότι οι υγιείς δυνάμεις πρέπει να έχουν διέξοδο στο πολιτικό σκηνικό και δεν πρέπει να αφήσουμε τα πράγματα όπως πάνε. Δηλαδή να πηγαίνουν, όπως είπατε σωστά, σε απολυτικ προσεγγίσεις, σε εξαγριωμένες προσεγγίσεις, γιατί υπάρχει πάρα πολύ οργή. Και ένας από τους λόγους που έχουμε αυτά τα φαινόμενα, η οργή είναι συσσωρευμένη. Όταν ο άλλος βλέπει το παιδί του ότι πρωτεύει στις εξετάσεις για πρόσληψη και πάει στη δημόσια υπηρεσία και μπαίνουν τα παιδιά των επωνύμων ή συγκεκριμένων κύκλων, αντιλαμβάνεστε ότι θα είναι οργισμένος. Το ζήτημα είναι μόνο με την οργή λύνονται προβλήματα, όχι. Πρέπει να υπάρχει διέξοδος. Άρα φιλοδοξούμε μέσα, αν τα καταφέρουμε με κάποιες άλλες υγιείς δυνάμεις, που είμαστε σε συζήτηση κίνησης πολιτών, είμαστε σε συζήτηση με ψυχολόγους και κάποιες άλλες κινήσεις οι οποίες υπάρχουν, αν μπορούμε να παρουσιάσουμε κάτι το διαφορετικό. Διαφορετικά εμένα δεν με ενδιαφέρει. Αν είναι κάτι το ίδιο, και το έλεγα από παλιά όταν ξεκινήσαμε την προσπάθεια να ανιχνεύσουμε, αν μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα νέο social. Να το θέσω ευθέως. Θα έχετε παρουσία στις επόμενες βουλευτικές εκλογές? Θα εξαρτηθεί από το αποτέλεσμα αυτών των διεργασιών που κάνουμε τώρα. Πολύ πιθανόν, λέω ναι. Αλλά εάν δεν υπάρξουν οι σωστές συνθήκες όπως το οραματίζομαι εγώ και οι συνεργάτες μου, όχι, δεν έχουμε σώνη και καλά πρέπει να συμμετέχουμε σε εκλογικές διαδικασίες. Εμείς φιλοδοξούμε, αν καταφέρουμε να παρουσιάσουμε κάτι διαφορετικό στην κυπριακή κοινωνία, να είμαστε εκεί. Διαφορετικά, να μείνουμε σε αυτά το οποίο είμαστε. Δηλαδή, μόνοι σας αυτόνομα δεν το σκέφτεστε? Είναι δύσκολο, αγαπητέ Μανώλη, εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής και μαζί σας και με τον κόσμο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και για οικονομικούς λόγους, αλλά και για τους λόγους τους οποίους είχαμε μπει πριν.
νομίζω αυτό το οποίο χρειάζεται σήμερα είναι η συστράτευση ενός ευρύτερου φάσματος υγιών δυνάμεων. Και όταν λέω υγιείς δυνάμεις, μιλώ για δυνάμεις οι οποίες δεν ενεπλάκησαν στο παρελθόν σε οποιοδήποτε σκάνδαλο. Ήσασταν από τους ανθρώπους που στήριξαν την υποψηφιότητα του Προέδρου του Νίκου Χριστοδουλίδη. Μετά από 1,5 περίπου χρόνο, είσαστε ικανοποιημένος από την πορεία της κυβέρνησης? Και ικανοποιημένος και απογοητευμένος. Δηλαδή, ο Νίκος ο Χριστοδουλίδης, μέσα σε αυτό το πλαίσιο που για τον κόσμο εύκολα λέει ότι είναι όλα μαύρα, το ακούω συχνά πυκνά ότι απογοήτευσε τον κόσμο. Εγώ θέλω να συγκρίνουν με τις δύο προηγούμενες κυβερνήσεις το ήθος το οποίο εκπέμπει αυτή η κυβέρνηση και συμπεριφορές σε σχέση με τις δύο προηγούμενες κυβερνήσεις ή τη μία ανάμειξη σε οικονομικά σκάνδαλα. Αλλά επειδή, ξέρετε, έμαθα να λέω τα πράγματα για το όνομα τους. Δυστυχώς, κάνουν κινήσεις η κυβέρνηση και ο πρόεδρος, οι οποίες αδικούν το ίδιο το έργο το οποίο κάνουν. Για παράδειγμα, έγινε το ΜΕΤ9. Σημαντική παρουσία στην Κύπρο, πολύ σημαντικά μηνύματα. Ο ανθρωπιστικός διάδρομος στη Γάζα το προηγούμενο διάστημα. Οι πρωτοβουλίες που πήρε για το Κυπριακό που κατάφερε μέσα σε έναν τέλμα να γίνει κάτι. Τώρα θα πει κάποιος λύθηκε το Κυπριακό. Όχι, αλλά τάραξε τα νερά, τα λιμνάζουν τα νερά. Και έρχεται τώρα αυτή η ιστορία με το ταμείο που χειρίζεται η πρώτη κυρία και κακώς δεν δίνουν τα στοιχεία. Παρόλο που έχουν πρόσβαση τα κόμματα, άστε που φωνάζουν και για λόγους λαϊκισμού, ας τους εκθέσει ο πρόεδρος. Πάρτε τα κύριε, δέστε τα. Ας τα δημοσιοποιήσουν. Και στο τέλος να μείνουν οι μισοί δωρητές αυτού του ταμείου και να τρέχουν στα κόμματα να βοηθήσουν τον κόσμο ο οποίος έχει ανάγκη. Δηλαδή σε κάποια ίσονος σημασίας. Καλά, δεν βλέπετε ως διέξοδο την παραπομπή του θέματος στο Ανώτατο Συνταγματικό Δικαστήριο, το οποίο θα δώσει την απάντηση? Διαφωνώ με αυτήν την κίνηση που έκανε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Διαφωνώ. Είναι λάθος και αδική και το ήθος και το ύφος το οποίο έχει πραγματικά αυτή η κυβέρνηση. Θεωρώ ότι είναι λάθος. Να κάνω μια υποθετική ερώτηση. Αν και περίπου ή τέλος πάντων υποπτεύομαι την απάντηση. Αν σας πρότεινε ο πρόεδρος συμμετοχή στην κυβέρνηση, τώρα που δεν είσαστε πια ευρωβουλευτής, θα αποδεχόσασταν? Από την πρώτη στιγμή που στήριξα ο Νίκο Χριστοδουλίδη, ξεκαθάρισε ότι δεν με ενδιαφέρει η υπουργοποίηση. Έθελα να είμαι έτσι καθαρός, για να μπορώ να μιλώ και πολύ ελεύθερα, γιατί ξέρετε, αρκετοί, γνωρίζω αρκετούς, είναι δυσαρεστημένοι με τον Νίκο Χριστοδουλίδη γιατί δεν έγιναν υπουργοί. Λες και θα μπορούσε να έχει έναν υπουργικό συμβούλιο με 2.000 άτομα. Αυτά δεν γίνονται. Από εκεί πέρα τελείωσε η θητεία μου. Εγώ δηλώνω έτοιμο να αξιοποιηθώ για το καλό του τόπου μου. Δεν με ενδιαφέρει η υπουργοποίηση. Ειδικά σε αυτήν τη φάση της ζωής μου που κάνουμε διεργασίες για να δούμε αν μπορεί να υπάρξει κάτι νέο διαφορετικό να το παρουσιάσουμε στην κυπριακή κοινωνία. Μετά από 10 χρόνια στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, τι είναι αυτό το οποίο έχετε αναθεωρήσει ως άποψη για την Ευρωπαϊκή Ένωση? Γιατί και η ΕΔΕΚ, στην οποία ανήκατε, αλλά και γενικότερα η ευρύτερη αριστερά, είχε μια ευρωσκεπτικιστική θέση απέναντι στην Ευρώπη. Δεν θα το έλεγα ότι είχε η ΕΔΕΚ ευρωσκεπτικιστική θέση, τις ανέπτυξε εσχάτως αυτές τις θέσεις. Δυστυχώς, εγώ πάντοτε ήμουνα ευρωπαϊστής, μάλιστα σε σημαντικό βαθμό μας επηρεάσει ο Γιάννος ο Κρανιδιώτης από τα πρώτα χρόνια που ήμασταν φοιτητές. Απλώς λέγαμε ότι θέλαμε μια καλύτερη Ευρώπη. Το δυστύχημα, αγαπητέ Μανώλη, είναι ότι η Ευρώπη που ζούσαμε τα προηγούμενα χρόνια είναι καλύτερη από την τωρινή. Και αυτό με ανησυχεί πάρα πολύ. Δηλαδή θεωρώ ότι κάπου χάθηκε εκείνο το πνεύμα που είχε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Βεβαίως υπήρχαν ηγέτες, υπήρχε ο Κόλ, υπήρχε ο Μιτσερά, υπήρχε ο Πάλμε, υπήρχε ο Ανδρέας Παπανδρέου. Υπήρχαν Ευρωπαίοι ηγέτες οι οποίοι έδιναν και ένα χρώμα στην ίδια την Ευρώπη. Σήμερα νομίζω έχει χαθεί η ουσιαστική ταυτότητα που έπρεπε να έχει, χωρίς να σημαίνει ότι πρέπει να την διαλύσουμε και να την καταργήσουμε. Εμείς ως Κύπρος πρέπει να είμαστε οι πιο έθερμοι υποστηρικτές της ενδυνάμωσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί δεν τολμώ να σκεφτώ ότι θα μπορούσαμε να είμαστε εκτός του οικοδομήματος αυτού. Η Κύπρος δεν θα έχει καμία τύχη, δηλαδή με όλα τα προβλήματα που έχουμε. Και αν υπάρχει κάτι σε αυτόν τον τόπο είναι λόγω της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα είναι μια μεγάλη οικογένεια, πρέπει να βρει τα πόδια της, πρέπει να δώσει απαντήσεις σε μεγάλα ζητήματα.
Δυστυχώς κάποιοι δικαιωθήκαμε με τις πολιτικές, για παράδειγμα στο μεταναστευτικό των ανοιχτών πυλών, των ανεξέλεκτων πυλών. Από το 2015 το λέγαμε. Ότι ειδικότερα στους προοδευτικούς χώρους ήμασταν έτσι σαν τη μύγα μες στο γάλα. Ότι θα πρέπει να υπάρχει ένας έλεγχος για να μπορούμε να φιλοξενήσουμε κατάλληλα αυτούς τους ανθρώπους, να τους ενσωματώσουμε, να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες της οικονομίας, αλλά να συμπεριφερθούμε και με ανθρωπισμό. Φτάσαμε στο άλλο άκρο, όπου οι ανεξέλεκτες ροές δημιουργούν τεράστια κοινωνικά ζητήματα στις κοινωνίες όπου πηγαίνουν οι μετανάστες. Άρα πρέπει να αναθεωρηθούν πολιτικές. Είναι ο πόλεμος στην Ουκρανία, ο οποίος συνεχίζει και είναι ευρωπαϊκός πόλεμος. Ξέρετε, είναι ευρωπαϊκό κράτος το οποίο βρίσκεται υποκατοχή σήμερα, όπου πρέπει να πάρει προφανώς πρωτοβουλίες η Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτά τα οποία συμβαίνουν στη γειτονιά μας, στη Γάζα και στον Λίβανο. Πρέπει να μπορεί να παίξει έναν πρωτοποριακό ρόλο για να αναλυθούν πρωτοβουλίες από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση πέραν των άλλων προβλημάτων τα οποία αντιμετωπίζουμε σήμερα. Για παράδειγμα, η εξαγγελία της Πράσινης Συμφωνίας έφερε και έναν αύξηση του κόστους ζωής των πολιτών. Δεν είναι αυτό το οποίο λέγαμε εμείς στο Κοινοβουλίο. Λέγαμε ότι πρέπει να μειωθεί το χάσμα μεταξύ των κοινωνικών τάξεων στην προοπτική της εφαρμογής της Πράσινης Συμφωνίας. Σήμερα ποιος μπορεί να αγοράσει ηλεκτροκίνητο αυτοκίνητο? Δηλαδή αγοράζεις ένα ηλεκτροκίνητο αυτοκίνητο και είναι 30-40% πιο ακριβό από το αντίστοιχο συμβατικό. Δεν είναι αυτά. Έπρεπε να αξιοποιήσουμε όμως εμείς ως Κύπρος, είναι αυτό που λέγαμε πριν, την πολιτική για τα φωτοβολταϊκά. Κάθε στέγη έπρεπε να έχει φωτοβολταϊκό. Κάθε σπίτι, ο λογαριασμός του ρεύματος τους έπρεπε να ήταν πάρα πολύ φτηνός. Δυστυχώς τα συμφέροντα, η αναλγησία και η ακινησία μας έφερε στο σημείο το οποίο είμαστε σήμερα. Να πληρώνεις για ένα μικρό διαμέρισμα 100-120 ευρώ το μήνα ρεύμα. Απαράδεκτα πράγματα αυτά. Και βεβαίως να υπενθυμίσω τις ευθύνες οι οποίες υπάρχουν όταν το 2006 τότε η κυβέρνηση του Τάσου Παπαδόπουλου έκανε πρόταση για την έλευση φυσικού αερίου στην Κύπρο. Τι έγινε με τα κόμματα που απέρριψαν αυτή την πρόταση για τους δικούς τους λόγους, κάποιοι εξυπηρετώντας συμφέροντα, κάποιοι ακούγοντας τότε τις συντεχνίες της ΑΕΚ, κάποιοι για κάποιους άλλους λόγους που δεν είναι προφανείς. Και φτάσαμε στο σημείο αυτόν το κόστος, κάτι δισεκατομμύρια, να το πληρώνουν οι πολίτες, τα νοικοκυριά, οι επιχειρήσεις. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Τι ήταν αυτό που σας τσίμπησε και κάνατε μία ανάρτηση προχθές για την περίπτωση του Φιδία Παναγιώτου? Ήταν και λίγο αιχμηρές οι λέξεις, δηλαδή η λέξη νούμερο, τέλος πάντων, αν και χρησιμοποιείται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ήταν αιχμηρή να ακούγεται από έναν πρώην ευρωβουλευτή. Εγώ είπα ότι έχει επιλογές στο πώς θα συμπεριφέρεται ο Φιδίας. Κοιτάξτε να δείτε. Υπήρξε εκλογή του Φιδία με τον τρόπο αυτόν το παιδί, ότι ξαφνικά θα μπορούσε να είχε μια πολύ σημαντική παρουσία στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, γιατί έχει έλλειψη πολιτικής παιδείας. Και ξεκάθαρο αυτό, πέραν των υπολείπων. Πίστευα όμως ότι αν αντιμετώπιζε το θέμα με κάποια σοβαρότητα, χωρίς να λέω ούτε γραβάτα να βάλει, ούτε κοστούμι να βάλει. Δεν είναι αυτά που σε κάνουν σοβαρό. Να επικεντρωθεί στα θέματα τα οποία ξέρει, για παράδειγμα στο AI, στην τεχνητή νοημοσύνη, στα ζητήματα των πλατφόρμων, των ψηφιακών πλατφόρμων και όλα αυτά τα οποία είναι καθηγητής, να το πούμε έτσι, θα μπορούσε να έχει μια σημαντική παρουσία και την ίδια στιγμή να μαθαίνει πράγματα, να χτίζει πράγματα, να διαβάζει, να ακούει απόψεις και μετά να καταλήγει και σε συμπεράσματα. Τον είδαμε πολύ εύκολον τρόπο να καταλήγει σε συμπεράσματα, χωρίς να γνωρίζει κάποια σημαντικά σημεία, και έφτασε προχθές, ενώ έπρεπε να είδα στο Στρασβούργο, γι' αυτόν αντέδρασα. Γύριζε τα τηλεοπτικά κανάλια και καλούσε σε συγκέντρωση τους μαθητές για το θέμα των κινητών τηλεφώνων και μάλιστα υποκαθιστώντας και το συνδικαλιστικό όργανο που έχουν οι μαθητές. Το είπε βεβαίως χθες, αλλά δεν γίνεται να το κάνεις τη μια μέρα και την επόμενη μέρα να λες «Α, ξέρετε, έκανα λάθος». Αυτή η ιστορία της επίκλησης των 24 χρόνων πρέπει να σταματήσει.
Είχαμε συναδέλφους οι οποίοι ήταν σε αντίστοιχη ηλικία και ήταν εξαιρετικοί και μας έβαζαν γιαγιά στη δουλειά που έκαναν στο κοινοβούλιο. Μάλιστα είχαμε μια Γερμανίδα, εγώ συνάδελφος στην ομάδα των Σοσιαλιστών και Δημοκρατών σε ζητήματα περιβάλλοντος, ήταν το κάτι άλλο. Ήταν πρωτοπόρα για μας. Δίνουν και βοήθεια να καταλάβουμε κάποια πράγματα. Άρα ανέμενα και μετά από την εντολή που πήραν από 70.000 κόσμου, οι οποίοι δεν είναι ψεκασμένοι, εγώ θέλω να το ξεχωρίζουμε αυτό το πράγμα. Δεν θεωρώ ότι πήγαινε 70.000 κόσμου και είναι 70.000 ψεκασμένοι. Αλλά πρέπει να δοθεί και μια εξήγηση. Δηλαδή, το έχω πει και άλλη φορά. Αν μου πει κάποιος, ξέρεις κάτι, επιβιβάσω στο αεροπλάνο, ο πιλότος δεν έχει ιδέα, αλλά στην πορεία θα βλέπει YouTube και θα μάθει, δεν θα μπω. Αυτοί οι άνθρωποι μπήκανε. Απίβλησαν τόσο πολύ από το διεφθαρμένο κομματικό σύστημα και φτάσαν σε αυτόν το σημείο να μπαίνουν στο αεροπλάνο ρισκάροντας να ταξιδέψουν. Αυτό έγινε. Σαφώς υπάρχουν και κάποιοι πολύ λίγοι. Αν δείτε τις αναρτήσεις στα κοινωνικά δίκτυα, πολύ λίγοι σήμερα δικαιολογούν συμπεριφορές του ΦΥΔΙΑ που δεν θα έπρεπε να τις έχει. Εγώ πραγματικά θέλω να έχει μια καλή παρουσία για τον τόπο μας, για να μπορέσουμε. 6 ευρωβουλευτές έχει η Κύπρος. Κύριε Καλαντζή, δεν είναι 21 όπως έχει η Ελλάδα και δικαιούται να έχει 4-5 οι οποίοι είναι κάπου αλλού. 6 ευρωβουλευτές είναι. Και ξέρω τη σημασία τους 6 ευρωβουλευτές. Εγώ να επιθυμίσω ότι όταν είχαμε κάποια ζητήματα Κυπριακού είτε με την ζητήματα με την Ελλάδα κτλ. Αμέσως σήμαινε συναγερμό και συνεννοούμαστε παρόλες τις διαφωνίες τις οποίες είχαμε. Να σας πω, αυξήσαμε σε αυτά τα 10 χρόνια που ήμουν 3 φορές τον προπολογισμό για τους αγνοωμένους, για τις εξκαφές αγνοωμένων, όπου υπήρχε ένα τεράστιο πρόβλημα και με παράκληση μάλιστα των συγγενών αγνοωμένων. Εμείς το κάναμε 3 φορές αυτό το πράγμα γιατί συμμετείχαμε σε πολιτικές ομάδες, επηρεάζαμε κάποια πράγματα πολύ πιο εύκολα. Και εδώ είναι οι κινήσεις που έκανε ο ΦΥΔΙΑς και δεν μπορεί να φτάσει σε ένα σημείο. Του είπα, λέει, οι followers του να μην είναι ανεξάρτητος. Καλά, οι followers του ξέρουν τη σημασία του να μην συμμετέχει σε μια πολιτική ομάδα. Καταθέτεις τροπολογία και δεν σε λογαριάζει κανένας. Αν είσαι σε μια πολιτική ομάδα, αποκτάς και ένα διαφορετικό στάτους. Εγώ θεωρώ ότι η δικιά μου συμμετοχή, τουλάχιστον να μιλήσω για τον εαυτό μου, στην πολιτική μου ομάδα είναι αυτή που με βοήθησε να κάνω κάποια πράγματα διαμέσου της ομάδας μας. Την προηγούμενη εισηγήτρια για τους αγνοωμένους ήταν μετά από δική μου εισήγηση, η οποία διορίστηκε. Η συνάδελφος η Σάντος εξαιρετική, ήρθε στην Κύπρο 3 φορές, μάλιστα και με δικά της έξοδα, για να ανακοινήσει το θέμα των αγνοωμένων. Δυστυχώς δεν επανεκλέγηκε. Βγήκα, λέει, followers του και είπα, άστε που αντίκειται και στους κανονισμούς του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου να σου υποδεικνύουν τι θα κάνεις. Να αυστηρώνει το κοινοβούλιο σε αυτό το πράγμα. Ούτε στο ίδιο σου το κόμμα δεν μπορεί να είσαι υπόλογος. Η προσωπική άποψη του Ευρωβουλευτή υπερτερεί των πάντων. Δεν μπήκε σε πολιτική. Είδαμε το αποτέλεσμα. Πρώτες 20 ψηφοφορίες δεν ψήφισαν τίποτα. Αποχή όλα τα ζητήματα. Εγώ λέω εντάξει, δεν ήθελα να ψηφίσει την Ursula von der Leyen. Ούτε εγώ την ψήφισα στην προηγούμενη θητεία. Την κυρία Μέτσολα, η οποία όποτε τη θέλαμε ως Κύπρος ή ως Ελλάδα, ήταν δίπλα μας. Ναι, όπως και η πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Η κυρία Μέτσολα, λέει. Ναι, την πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, η οποία δίπλα μας, σε κάθε μας αίτημα ενός Κύπρος ή Ελλάδα, ήταν δίπλα μας. Αν υπήρχε δικαιολογία, λέγοντας, ξέρετε, υπήρχε μια αριστερή και μια δεξιά. Εγώ είμαι σοσιαλιστής με την κυρία Μέτσολα, είχαμε και μάλιστα διαφορετικές τοποθετήσεις σε μια περίπτωση που είμαστε στην ίδιο report και είχαμε διαφορετικές απόψεις. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Τόσες μέρες πρέπει να βλέπεις ποιον είναι το ωφέλιμο για τον τόπο σου. Άρα αυτό έχει να κάνει και με τους συμβούλους, ψήλωσε πολύ τον πύχη, έπρεπε να κάνει θέματα εντυπωσιανού, λέει, εγώ θα προσλάβω, λέει, με διαδικασίες. Εγώ τι έκανα πριν 10 χρόνια? Με διαδικασίες προσλάβω. Πρόσλαβα μια κοπέλα που προερχόταν από ψυχολόγους, έκανα 5 interview και την επικεφαλής του γραφείου μου την προσέλαβα μετά από 16-17 interview που είχα κάνει στις Βρυξέλλες για να την πάρω. Και πήρα και κάποιο παιδί της δικιάς μου εμπιστοσύνη. Ναι, αλλά εσείς δεν αποκαλύψατε πόσα βάζουν στην τσέπη οι ευρωβουλευτές. Αυτά ήταν δημοσιευμένα. Άλλο wow.
Αυτά όποιος ήθελε μπορούσε να μπει. Και δημιουργηθήκαν και λαθασμένες εντυπώσεις. Ακούω κάτι 25.000, 30.000 κτλ. Δηλαδή, είμαι διευθυντής εγώ σε μια εταιρεία, παίρνω 10.000, έχω 5 συνεργάτες που παίρνουν από 2.000, άρα ο Δημήτρης ο Παπαδάκης παίρνει 20.000. Είναι λογική, ας πούμε, για να τραβάς τα μαγιά σου εμείς που δεν τα έχουμε είναι και πιο δύσκολο. Άρα, καταλαβαίνω τον νεαρό της ηλικίας να προσπαθήσει να κάνει να φτιάσει, αλλά τον πύχη δεν πρέπει να περνάς από κάτω, να το κάνεις. Είπε ότι θα προσλάβει, λέει, με διαδικασίες. Δεν έκανε διαδικασίες. Γιατί ξέρω, είχε παιδιά που τους είπαν ότι θα τους φωνάξει για να τους προσλάβει, να τους κάνει. Και δεν τα έκανε. Εγώ δεν μας φταίει ο Φιδίας, καταρχήν η εγκατάσταση μου είναι Κύπρο να το ξεκαθαρίσουμε. Έχουμε τόσα δίπλα μας, τόσα ζούμε με τα σκάνδαλα κτλ. Αλλά θα πρέπει η Ζωφιδία να αντιληφθεί επιτέλους το βάρος των 70.000 ψήφων που έλαβε. Εγώ αν ήμουν στη θέση τη δικιά του, τα γόνατα μου θα ήταν στην Κίνα από το βάρος της ευθύνης. Εγώ θα σας εξομολογηθώ ότι το 2014 όταν μπήκαμε στο κοινοβούλιο, το πρώτο πράγμα που έκανα είδα πάνω το ταβάνι σε αυτόν το πελώριο κτίριο και είπα, Θεέ μου βοήθαμε να ανταποκριθώ σε αυτόν που με έστειλε ο κόσμος εδώ να κάνω. Αυτή ήταν η σκέψη μου. Ούτε να βγάλω αθρακικό νερό, ούτε να πατώ τα πατήρια. Είχατε ανακαλύψει. Εσείς είχατε ανακαλύψει το ψύκτη με το αθρακούχο νερό. Ναι. Ήταν έξω σε κάθε όροφο υπάρχουν αυτοί οι ψύχτες. Μάλιστα, κύριε Παπαδάκη, αυτό που θα αναμένουμε τώρα είναι να δούμε αυτό που είπατε και εσείς προηγουμένως, αν ευοδοθούν οι προσπάθειες που καταβάλλετε με διάφορους παράγοντες, κόμματα, οργανώσεις κτλ. Και θα το δημοσιοποιήσουμε, κύριε Καλαντζή, που θέλουμε ό,τι κάνουμε να πούμε. Τα καταφέραμε, ναι, τα καταφέραμε και θα σας παρουσιάσουμε αυτό το πράγμα. Δεν τα καταφέραμε, θα πούμε, ναι, δεν τα καταφέραμε. Ξέρετε, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς με τον κόσμο. Και αυτό το οποίο διώχνει τον κόσμο μακριά από την πολιτική είναι δεν είμαστε ειλικρινείς. Προσπαθούμε να ωρεοποιήσουμε πράγματα, να μεγαλοποιήσουμε πράγματα. Να πούμε, ναι, δεν τα καταφέραμε, γιατί αυτές είναι οι συνθήκες. Δεν σημαίνει ότι είσαι ανίκανος αν δεν τα καταφέρεις. Δεν τα καταφέραμε. Μπορεί να βρεθούν άλλοι οι οποίοι έχουν περισσότερες δυνατότητες να κάνουν στο τέλος της ημέρας, αλλά θέλω να είμαι αισιόδοξος ότι θα δώσουμε ένα διαφορετικό στίγμα, κάτι αντισυμπατικό με την καλή έννοια, αλλά σοβαρό. Επαναλαμβάνω τη λέξη σοβαρό, με προτάσεις για λύσεις στα προβλήματα του κόσμου. Και είναι αυτό το οποίο δεν υπάρχει σήμερα. Βλέπουμε κοκορομαχίες και ουδέν για προσπάθεια επίλυσης των ουσιαστικών προβλημάτων του κόσμου. Κύριε Παπαδάκη, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε και όσους μας παρακολούθησαν και να δώσουμε ραντεβού για το επόμενο podcast από τη Cyprus Times.